Θα πάμε στον κύριο Σπίρτζη. Ναι. Έχετε χάσει το συγκριτικό το πλεονέκτημα του να είσαστε η αξιωματική αντιπολίτευση. Και ας μου επιτραπεί να πω, μέχρι να ανασυγκροτηθείτε, έχετε χάσει και την δυνατότητα των παρεμβάσεων, κάνετε παρεμβάσεις, των παρεμβάσεων οι οποίες θα ακουστούν στην κοινωνία. Γιατί μπορεί να υπάρξει το επιχείρημα από την πλευρά της κοινωνίας, κοιτάξτε να φτιάξετε πρώτα τα του οίκου σας, γιατί μέχρι προχτές είσαστε τόσοι βουλευτές, τώρα έχετε μείνει τόσοι και δεν ξέρουμε πώς θα μείνετε. Ήδη ένας πάει στη Βουλή, ο κύριος Σαρακιώτης έφυγε, πάει να εξειδοποιηθεί. Κύριε Παπαδάκη, καταρχάς στην προηγούμενη συζήτηση που κάναμε, νομίζω ότι το πιο σημαντικό δεν είναι ότι δεν υπάρχουν λεφτά για να μειωθεί το ΦΠΑ ή για να αυξηθούν οι μισθοί ή για να στηριχτεί το κοινωνικό κράτος. Είναι ότι αυτά τα λεφτά δίνονται από τον ελληνικό λαό και από τις κυβερνητικές πολιτικές οθούνται σε πολύ συγκεκριμένα συμφέροντα. Δηλαδή σήμερα, γιατί μιλάμε για τους όρους του σήμερα, δεν έχουμε ακριβό φυσικό αέριο στην παγκόσμια αγορά. Δεν έχουμε συνθήκες οι οποίες είναι εξωγενείς για την ακρίβεια. Είναι κερδοσκοπία, είναι μη έλεγχος της αγοράς, είναι επιδότηση πολύ λίγων και συγκεκριμένων συμφερόντων. Είτε στα τρόφιμα και στην αλυσίδα τη μεταφορική, είτε στην ενέργεια, είτε στα καύσιμα, είτε σε μια σειρά από λιγοπόλια που υπάρχουν. Αυτό λοιπόν είναι προφανές ότι πρέπει να αντιμετωπιστεί. Και είναι επιλογή της κυβέρνησης για δύο λόγους. Τον ένα τον είπε ο κ. Πλιάκης, διότι μέσα από την ακρίβεια κερδοσκοπεί το κράτος από το ΦΠΑ, έχει υπερέσοδα, αν θυμάμαι καλά, 4 δις. Πάνω από 4 δις. Πού πήγαν αυτά τα χρήματα? Πάντως αυτό έκανε και ο ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Σπίρτζη. Ο ΣΥΡΙΖΑ υπερπλεονάσματα έκανε για να δίνει επιδόματα. Υπερφορολόγηση, υπερπλεονάσματα και επιδόματα. Οπότε είναι... Για να μην έχετε ασθενή μνήμη. Το μαξιλαράκι... Δεν έχω καθόλου ασθενή μνήμη. Υπήρχε υπερφορολόγηση, υπερπλεονάσματα και επιδόματα. Αφήστε μου όμως να απαντήσω. Υπήρχε υπερφορολόγηση γιατί είμαστε σε μνημόνιο και έχει παραδεχθεί και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και οι θεσμοί που υπήρχαν τότε και η πολιτική της Γερμανίας πρόσφατα ότι κάνανε λάθη, υποεκτιμούσαν τα έσοδα του ελληνικού δημοσίου ενώ επιβάλλαν άδικες πολιτικές. Άρα για τα υπερπλεονάσματα λέμε, λοιπόν, όχι για τα πλεονάσματα για τα οποία είχατε υποχρέωση. Για τα υπέρ λέμε. Μην ξεχνάτε ότι ήταν η χώρα σε μνημόνιο και είχε παραδώσει μέρος της επίθεσης. Αφήσατε στο Μητσοτάκη 37 δις να τα κάνει ό,τι θέλει. Βεβαίως. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Δεν τα φάγαμε. Ναι. Έπρεπε να τα επιστρέψετε στην κοινωνία. Δεν ήταν να τα επιστρέψετε. Αλλά δεν τα φάγαμε. Εκεί που ήθελε. Τον αφήσατε να τα επιστρέψετε εκεί που ήθελε. Πάμε τώρα για το ΣΥΡΙΖΑ. Ακούστε κύριε Παπαδάκη, είναι προφανές ότι οι άνθρωποι που πήραν το ιστορικό βάρος να τσακίσουν τη βούληση του ελληνικού λαού και να μην είναι ο ΣΥΡΙΖΑ αξιωματική αντιπολίτευση, το έχουν στην πλάτη τους, δεν πρόκειται να φύγει αυτό, όπως δεν έφυγε και πολλών όσων είχαν μια αντίστοιχη πορεία στην πολιτική ιστορία του τόπου. Από εκεί και πέρα εμείς έχουμε καθήκον και ευθύνη να επαναφέρουμε την πολιτική και στο ΣΥΡΙΖΑ και στο Κοινοβούλιο, βεβαίως έχουμε δρόμο. Μα φύγαν όλοι. Πάντως, κύριε Παπαδάκη, μια κουβέντα. Κύριε Παπαδάκη, εδώ φύγαν όλοι. Έχει εργολαβία, αλλά δεν πειράζει. Φεύγει ο Σαρακιώτης, Γιώργο, φεύγει ο Σαρακιώτης. Η εικόνα του ΣΥΡΙΖΑ είναι αυτή. Φεύγει ο Σαρακιώτης και μένει ο Σπίρτζης. Ο ΦΠΑ επιβλήθηκε με τον νόμο 1642 του 86 από το ΠΑΣΟΚ. Αυξήθηκε μία εβδόμου του 10 από 21 σε 23 και από 10 σε 11 από το ΠΑΣΟΚ με τον νόμο 38-45 στο 10. Και το 16 αυξήθηκε από το 23 σε 24 από το ΣΥΡΙΖΑ. Η κυβέρνηση του Σαμαρά, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ήταν αυτή που τον μείωσε πρώτη φορά στην εστίαση από το 23 στο 13. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά.